Προσέξτε γιατί ο νόμος θα σας κυνηγάει μέχρι και το Μάρτιο του 26, εάν κάνετε κάποια παρατυπία. Γνωριμία με άνθρωπο που αυτή την περίοδο έχει άγχος για τη δουλειά του. Υπάρχουν άνθρωποι που σας φλερτάρουν και ή κάνετε ότι δεν το καταλαβαίνετε ή όντως δεν το καταλαβαίνετε, ή να ξοδεύετε χρήματα σε περιπέτειες έτσι απλά και μόνο επειδή σας φτιάχνουν τη διάθεση. Προσέξτε, οι ερωτικές σας γνωριμίες σας παρασέρνουν σε έξοδα. Σε κάποιους βγαίνει χωρισμός. Αυτό μπορεί να γίνει μέχρι το τέλος της χρονιάς ή εσείς να φύγετε ή να ανακοινώσετε ότι δεν είστε ευχαριστημένοι. Πολύ δυνατό επαγγελματικό βιογραφικό. Πολλή δουλειά, λίγη διασκέδαση, αλλά ποιοτικός χρόνος. Έρχονται επιτέλους λεφτά στο σπίτι σας ή στη σχέση σας. Θα έχετε και πάρα πολύ καλά νέα από μια υπόθεση που τρέχει αυτό το διάστημα και έχει σχέση με τον νόμο. Θέλουν να γίνονται τα πράγματα όπως γινόντουσαν παλιά. Δεν γίνεται όμως. Αν μπορείτε να κινήσετε από τη μία πλευρά στην άλλη χωρίς να διαμαρτύρεστε. Αυτό ψάχνουν. Και πάρα πολλοί υδροχόοι οι οποίοι θα ξεκινήσουν να κάνουν επαφές και γνωριμίες επαγγελματικές και προκύπτει και ένα θέμα με ακίνητη περιουσία. Μπορεί να είναι σπίτι, μπορεί να είναι εξοχικό.